Κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε στην απόψινή τελετή επαναπατρισμού του Συμβιδωτού που απεικονίζει τον Απόστολο Ανδρέα και προέρχεται από τον κατεχόμενο ναό Παναγίας Κανακαριάς. Ο Μεγακλέος της Κύπρου της Οικουμένης των Κυρικά, των Αγιορχαίων των Πρώτων, της Χριστόν ημού Κρίσεως αρχιτέκτονα, της Ρώμης των Κλινών εισηγητήν και θείων των εθνών σαγηνεύτην, τότης χάριτος δοχείων του Παρακλήτου Πνεύματος των επώνυμων. Περί χαρίς υποδεχόμαστε σήμερα στην Ιερή Αρχιεπισκοπή Κύπρου τρία εκλεκτά πρόσωπα της ιδιαίτερης μας πατρίδας, τα οποία έζησαν και έδρασαν στο εξωτερικό, αλλά με τη σκέψη και την καρδιά τους στραμμένη στην πολύπαθη Κύπρο μας, η οποία τους γέννησε και τους ανέθρεψε με το μάνα των διαχρονικών αξιών της ζωής, του ανθρωπισμού, της φιλοπατρίας, του βαθύτατου σεβασμού προς το λαμπρό μας πολιτισμό και τη χριστιανική μας πίστη. Πρόκειται για την κυρία Μαρία Παφίτη, τον κύριο Ανδρέα Πίτα, οι οποίοι επαναπατρίστηκαν, και τον κύριο Ρόι Πογετζή, ο οποίος εξακολουθεί ακόμη να ζει στη Νέα Υόρκη. Και οι τρεις έχουν έναν γνώρισμα, διακρίνονται για μια κοινή ευαισθησία. Είναι λάτρης του λαμπρότατου πολιτισμού μας, του οποίου οι απαρχές βυθίζονται στην αχλήν του μύθου και στην αυγή του ιστορικού μας γίγνεσθε. Και φυσικά θεωρούν τα επιτεύγματά του ως κτήμα εσαΐ τόσο του λαού μας όσον και της δικής τους αγάπης. Αυτή η κοινή τους ευαισθησία για τους πολιτιστικούς μας θησαυρούς τους οδήγησε σε μια καρποφόρα συνεργασία για την πατρίδα μας. Συντονίστρια και εμπνεύστρια η κυρία Μαρία Παφίτη, η οποία ζώντας στο Λονδίνο και εργαζόμενη στο περίφημο οίκο δημοπρασιών έργων τέχνης Κρίστης, διεύρυνε τους πνευματικούς της ορίζοντες και παρακολουθούσε άγρυπνα οτιδήποτε είχε σχέση με την πατρίδα μας και την πολιτιστική μας κληρονομιά. Μέσα στο πλαίσιο αυτής της ευαισθησίας της, το έτος 2014 εντόπισε το ψηφιδωτόν που παρουσίαζε το κεφάλι του Αποστόλου Ανδρέα, το οποίο οι ιερόσυλοι αποκόλλησαν από την περίφημη βυζαντινή μας εκκλησία της Παναγίας της Κανακαριάς, που βρίσκεται στο χωριό Λυθράγκομι της Καρπασίας. Όπως γνωρίζετε, ο Τούρκος αρχαιοκάπηλος Αϊτίν Τικμέν οργάνωσε τη σύλληση του ψηφιδωτού διάκοσμου της αψίδας της Παναγίας Κανακαριάς μεταξύ των ετών 1976-79. Λίγα χρόνια μετά την κλοπή τους, τα ψηφιδωτά άρχισαν να διακινούνται στο εμπόριο τέχνης. Μεταξύ των ετών 1983-2015 εντοπίστησαν και επαναπατρίστησαν τα πλήστα σπαράγματα του ψηφιδωτού μετά από μακρούς και σκληρούς δικαστικούς αγώνες. Το επαναπατριζόμενο σήμερα ψηφιδωτό είναι ένα εκ των δύο που έλειπαν. Λόγω της εξαιρετικής αισθητικής του αξίας, αποτέλεσε τα τελευταία χρόνια το σύμβολο της κλεμμένης μας κληρονομιάς. Το ψηφιδωτό αυτό της Κανακαριάς αποτελεί έργο βυζαντινής τέχνης ύψιστης σημασίας, διότι είναι ένα από τα ελάχιστα δείγματα που διέφυγαν της μήνυος των οικονομάχων. Έλατε,
χάρη συντομία θα διαβάσουμε ένα. Μακαριότατε, σεβαστοί ιεράρχες, κυρίες και κύριοι, είναι πραγματικά με αισθήματα συγκίνησης που αποδέχτηκα την πρόσκληση να παραστώ σε αυτή την σεμνή τελετή που σηματοδοτεί τον σημαίνοντα επαναπατρισμό του υψίστης αρχαιολογικής αξίας, ομορφιάς αλλά και σπουδαιότητος παράγματος του ψηφιδωτότου Αποστόλου Ανδρέα. Ο επαναπατρισμός του παρόντος, καρπός του ενδιαφέροντος, που επέδειξε και συνέχεια των άοπνων προσπαθειών που καταβάλει η Εκκλησία της Κύπρου σε ανάλογες περιπτώσεις, αλλά και της τεραστίας, με συγχωρείτε, συμβολής της κυρίας Μαρίας Παφίτη και των κυρίων Ανδρέα Πίτσα και Ρόη Ποιατζή, συμπληρώνει σχεδόν τον κλαπέντα μετά το 1974 ψηφιδωτών διάκοσμων της αψίδος του Ιερού Βήματος του Ναού Παναγίας Κανακαριάς της Λυθράγκομης, τα πλήστα εκ των σπαραγμάτων του οποίου εντοπίστηκαν αλλά και επαναπατρίστηκαν μεταξύ των ετών 1983 και 2015. Και δεν μπορεί πράγματι παρά να αποτελεί η συγκεκριμένη στιγμή μια στιγμή συγκίνησης για ολόκληρο τον κυπριακό ελληνισμό, αλλά και μια σπουδαία ηθικής και πολιτιστικής σημασίας νίκη, η οποία δικαιώνει και ενδυναμώνει τον αγώνα που καταβάλουμε από κοινού πολιτεία και εκκλησία για τον εντοπισμό και τον επαναπατρισμό των απαράμιλης τέχνης κλεμμένων θησαυρών της κατεχόμενης πατρίδος μας και των τερματισμών των λαιλασιών, των θρησκευτικών και πολιτιστικών μας μνημείων όπου ακολούθησαν τα χρόνια της τουρκικής εισβολής. Ακαριότατε, κυρίες και κύριοι, είναι ακριβώς σε αυτό το πλαίσιο που με απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου τον Μάρτιο του 2015 προχωρήσαμε ενισχύοντας τις ενέργειες μας αυτές στην σύσταση της Εθνικής Επιτροπής για πάταξη της σύλλησης και της παράνομης διακίνησης της πολιτιστικής κληρονομιάς. Δεν θα κάνω αναφορά στις ειδικότερες πρόνοιες της νομοθεσίας. Εκείνον που σημασία έχει είναι ότι λαμβάνονται όλα εκείνα τα μέτρα προκειμένου να ενθαρρύνουμε αλλά και να διευκολύνουμε τον επαναπατρισμό κλαπέντων θησαυρών. Ακαριότατε, κυρίες και κύριοι, καταλήγοντας την σύντομη αυτή παρέμβαση, θα ήθελα εκ μέρους της πολιτείας θερμά να συγχαρώ τους τρεις τιμωμένους, την κυρία Μαρία Παφίτη, τον Δόκτωρ Ανδρέα Πίτσα, στενών και καλών φίλων, τον οποίον είχαμε την ευκαιρία να τιμήσουμε και προσφάτως για μια άλλη εξαίρετον πράξη προς το Ινστιτούτο Κύπρου, όπως επίσης βεβαίως και τον κύριο Ρόη Σαβίδη. Ποιατζή, με συγχωρείτε κύριε Ποιατζή, δια την γενναιόδορη συνεισφορά τους, έτσι ώστε να γίνει κατορθωτόν να έχουμε τους θησαυρών αυτών ενώπιον μας. Είμαι ευγνώμων για τη μεγάλη τιμή που μου γίνεται σήμερα. Είναι πραγματικά πολύ ευχάριστο ότι αργά και σταθερά επαναπατρίζονται μερικά από τα σημαντικά κλεμμένα έργα τέχνης της κυπριακής εικονογραφίας. Η επαναφορά του σημερινού μοσαϊκού είναι ένα ιδιαίτερα μεγάλο γεγονός για την κυπριακή χριστιανική ιστορία και παράδοση. Ο Απόστολος Ανδρέας από τη Λυθάγκομη είναι από τα πιο ωραία πρώιμα μοσαϊκά που έχουν επιζήσει τη σκοτεινή περίοδο της εικονομαχίας και τη διαβρωτική επίδραση του χρόνου στα 1500 χρόνια ύπραξής του. Όταν πληροφορήθηκα για την ανέβρεση του από τη Μαρία Παφίτη πριν 2-3 χρόνια, απάντησα αμέσως θετικά στο αίτημα για συνδρομή μου στην εξαγορά του.
Γνωρίζω ότι το μοσαϊκό είχε υποστεί αρκετή φθορά, αλλά δόθηκε για συντήρηση σε ειδικούς στην Αγγλία, οι οποίοι πρέπει να πω ότι έκαναν εξαιρετική δουλειά και σήμερα έχουμε τη χαρά να το θαυμάζουμε σε μια αρκετά καλή κατάσταση. Θα ήθελα εδώ να προσθέσω ότι εύχομαι το μοσαϊκό αυτό να το ακολουθήσουν και άλλοι κλεμμένοι της αυτοί. Και θα ήθελα να πω επίσης ότι ευελπιστώ πως κάποτε θα μπορέσουμε να διορθώσουμε τα μοναστήρια και τις εκκλησίες μας που έχουν συλληφθεί και λαϊλατηθεί. Σας ευχαριστώ. Μακαριότατε, ξοχότατε κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι. Το όνομα μου είναι Ρόης Ποιατζής, γεννήθηκα στην Αμόχωστο και κατοικώ εκτός Κύπρου τα τελευταία 33 χρόνια. Είμαι τώρα κάτοικος της Νέας Υόρκης. Χαίρομαι που βρίσκομαι σήμερα εδώ για ένα τόσο σημαντικό θέμα. Όταν ήμουν 9 χρονών, στις 14 Αυγούστου του 1974, έγινα πρόσφυγα στην ίδια μου τη χώρα. Το σπίτι μου βρίσκεται στην Αμόχωστο, μέσα στην περιφραγμένη από τα τουρκικά στρατεύματα περιοχή. Είναι τραγικό το γεγονός ότι 44 χρόνια δεν μπορούμε να επιστρέψουμε στον τόπο που γεννηθήκαμε και ζούσαμε. Πριν 2 χρόνια, μια παλιά φίλη, Μαρία Παφίτη, με πήρε τηλέφωνο και μου είπε ότι προσπαθεί να πετύχει τον επαναπατρισμό του κλεμμένου μοσαϊκού του Αποστόλου Ανδρέα από την Εκκλησία της Παναγιάς της Κανακαριάς. Με ρώτησε αν μπορούσα να συνεισφέρω οικονομικά σε αυτή την προσπάθεια. Δεν ήξερα πολλά πράγματα για τα κλεμμένα μοσαϊκά. Ερευνώντας το θέμα, αντιλήφθηκα ότι πρόκειτο για την ίδια εκκλησία που με την οικογένειά μου επισκεφτόμουν τακτικά μετά τον πόλεμο, καθοδόν προς το μοναστήρι του Αποστόλου Ανδρέα στην Καρπασία. Σταματούσαμε στην εκκλησία της Κανακαριάς, στη Λυθράγκομη, στον δρόμο προς το μοναστήρι. Τότε ήμουν μικρό παιδί και περίμενα με ανυπομονησία αυτά τα ταξίδια, γιατί γίνονταν με το τέλος της σχολικής χρονιάς και είχα την ευκαιρία να απολαύσω την ελευθερία μου σε ένα πανέμορφο και ήσυχο μέρος του νησιού μας. Οι μνήμες είναι ό,τι μας έχει μείνει από τις κατεχόμενες περιοχές μας και αυτές τις μνήμες τις έχω κρατήσει σαν πολύτιμο θησαυρό μέσα μου. Σήμερα τιμούμε το γεγονός ότι έχουμε ανακτήσει ένα κομμάτι από τον πολιτισμό μας. Είμαστε οι θεματοφύλακες αυτού του πολιτισμού. Όσο χρόνος και να περάσει, δεν θα πρέπει να παραιτηθούμε από τη διεκδίκηση και προστασία της εθνικής και θρησκευτικής μας κληρονομιάς. Είναι υποχρέωσή μας και εθνική ευθύνη να προστατεύουμε την ιστορία μας και τον πολιτισμό μας. Ειδικά μάλιστα μπροστά στην απειλή αφανισμού των μνημείων αυτού του πολιτισμού. Το χρωστάμε στους εαυτούς μας, αλλά πολύ περισσότερο στις νέες γενιές Ελληνοκυπρίων. Στις γενιές που θα έρθουν, θα κατοικήσουν στην πατρίδα μας και θα έχουν σημείο αναφοράς αυτόν τον πολιτισμό. Είναι τιμή μου να συνεισφέρω στον επαναπατρισμό των κλεμμένων μοσαϊκών και νιώθω ιδιαίτερη χαρά γι' αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.